Πάνω σκηνή δείξατε πολύ δεμένοι. Θέλω να μου πεις πόσα χρόνια είστε μαζί σαν μπάντα. Είμαστε περίπου 5 χρόνια. Το πρώτο μας άλμπουμ που ονομάζεται Apples on an Orange Tree το ηχογραφούσαμε γύρω στα 3,5 χρόνια. Και όλο αυτό το πράγμα, συν τις πρόβες που κάναμε όλα αυτά τα χρόνια, νομίζω ότι μας φέρνει σε ένα πολύ καλό σημείο ώστε να μπορούμε να παρουσιάζουμε αυτό το αποτέλεσμα αξιοπρεπώς. Η μπάντα από πόσα μέλη αποτελείται? Η μπάντα αποτελείται από 6 άτομα, έξω από μένα που είμαι στα φωνητικά, είναι ο Άισα Σάμα στον μπάσο, είναι ο Νίκ Ζακλίν στα κρουστά, ο Ρίσπας στις κιθάρες, ο Αντουάν στα keyboards και ο Σκίνμαν στα τύμπανα. Ωραία, και τέλος, καθώς το φεστιβάλ έχει να κάνει με την ειρήνη, θα ήθελα εσείς σαν συγκρότημα, εσύ εκπροσωπείς ως συγκρότημα, να πεις 2-3 λόγια, ένα μήνυμα για την ειρήνη. Θα ήθελα να πω ότι εμείς οι μουσικοί και γενικότερα οι καλλιτέχνες έχουμε την ευκαιρία από το βήμα του ο καθένας μας να δώσει ένα θετικό μήνυμα στον κόσμο για δημιουργία, για ειρήνη και για εσωτερική αλλαγή, γιατί αυτό χρειάζεται ώστε να επιτευχθεί η παγκόσμια ειρήνη. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. The Baptist serving cup of tea.